Να προσέλθουν οι ονοματοδοτούμενοι. Παρακαλώ λίγη ησυχία, ξεκινάμε την τελετή. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με την κάθαρση. Τα κορίτσια δεν έχουν περάσει το μυητικό στάδιο το κοινό, οπότε θα ξεκινήσουμε με κάθαρση. Θα ακολουθήσει καθιέρωση του βωμού. Τελετή υπέρ του Απόλλωνος, που είναι το Απόλλωνος. Και συνεχίσουμε με την ονοματοδοσία. Θα παρακαλέσω να κάνετε απόλυτη ησυχία και να σεβαστείτε την τελετή. Μακριά από τους ιερείς. Όπως έγραψε και ο Καζαντζάκης, όλα έχουν ένα μέτρο ανθρώπινο. Οι θεοί, τα βουνά, τα ιερά τους, ήταν κοντά στο πόη τους, για να βλέπουν και να αντλούν δύναμη από αυτά. Δεν υπήρχε η αίσθηση της υπερβολής. Για να νιώσεις την αρχαία Ελλάδα, τη σκέψη της, τη τέχνη της, τους θεούς της, μια αφετηρία υπάρχει. Το χώμα, η πέτρα, το νερό, ο αέρας. Από εδώ πρέπει να αρχίσει. Ελπίζω να ακούγομαι. Από εδώ θα αρχίσουμε και εμείς σήμερα. Βρισκόμαστε σε αυτό το μαγευτικό τόπο, γειωνόμαστε, πατώντας τα ιερά αυτά χώματα, δροσίζουμε την ψυχή μας με τα νερά των πηγών και αναπνέουμε από την ανάσα των Θεών. Είμαστε εδώ, στην αγκαλιά της τρυφερής φύσης, αυτής που λατρεύτηκε και θεοποιήθηκε από τους προγόνους μας. Εδώ στην αγκαλιά των υπερβατικών, σεβάσμιων και αξιολάτρευτων προσώπων των αθανάτων θεών. Εδώ που κάθε σκέψη, κάθε μας έννοια, κάθε μας αναζήτηση καταγράφεται. Αυτό είναι το μονοπάτι της γνώσης. Αρετής, και από εδώ ξεκίνησε ο πολιτισμός μας. Η φιλοσοφία, οι τέχνες, οι επιστήμες, η δικαιοσύνη, η ελευθερία του λόγου, η δημοκρατία. Ό,τι διαστραβλώθηκε και ό,τι καταστράφηκε, ζητάει από εμάς την αναγέννησή του, την επιστροφή του στον υψηλότερο τόκο, εκεί που είναι η πραγματική του θέση, εκεί που του αξίζει. Ό,τι μεμένος καταράστηκε, σήμερα ζητά δικαίωση και αναγνώριση. Και πώς να μην αναγνωρίσει κανείς το μεγαλείο, βλέποντας το συνδετικό κρίκο της πατρώας θρησκείας και όλων εκείνων των λαμπρών εκφράσεων του αρχαίου πολιτισμού, αφού πίσω από κάθε τέχνη κρυβόταν μία μούσα, πίσω από κάθε τεχνική ο ύφεστος, πίσω από τις καλλιέργειες της γης η Δήμητρα, πίσω από κάθε φιλοσοφική σχολή η Αθηνά, πίσω από κάθε νομοθεσία η Θέμης, πίσω από κάθε θεραπευτική μέθοδο ο Ασκληπιός, πίσω από το θέατρο Διόνυσος,
και πίσω από κάθε εμπορική δραστηριότητα ο Ερμής και λοιπά και λοιπά και λοιπά, καταλαβαίνουμε τις ιδιότητες των θεών. Γι' αυτό λατρεύτηκαν οι θεοί μας, γιατί βάλανε ογκόλυθους και χτίσανε γνώση μέσα από τη σοφία και τον έρωτα. Κάνοντας μια σύντομη αναγωγή στο Δευκαλείο και στη Πύρα, παρατηρούμε ότι πριν ο Δίας αφανίσει το μετακλυσμό, το διαφθαρμένο ανθρώπινο γένος, ο μόνος που ειδοποιήθηκε ήταν ο Δευκαλείωνας, ο γιος του Προμηθέα. Μαζί με τη γυναίκα του την Πύρα, κατασκεύασαν ένα καράβι, το μοναδικό που διασώθηκε από τον κατακλυσμό, και σύμφωνα με μία εκδοχή, προσάραξε στην κορυφή του Παρνασσού. Όταν αποβιβάστηκαν, έκαναν θυσία στον Παντοκράτορα Ζεύ, τον οποίο ευχαρίστησε η ευσέβειά του και προσφέθηκε να πραγματοποιήσει την πρώτη του ευχή. Τότε το ζευγάρι ζήτησε να ξαναγεννηθεί η ανθρωπότητα. Όπως και έγινε, οι πέτρες που πετούσε πίσω του ο Δευκαλείωνας, καθώς περπατούσε, μεταμορφωνόταν σε άνδρα, και εκείνες που έριχνε η Πύρα μεταμορφώνονταν σε γυναίκες. Η πρώτη πέτρα του Δευκαλείωνα δημιούργησε τον Έλληνα, τον γενάρχη των Ελλήνων. Κάπως έτσι φαντάζομαι πως και εμείς σήμερα, πέτρα-πέτρα, θα στήσουμε το δικό μας βωμό. Να κάνουμε τις δικές μας προσφορές στους θεούς. Να τους συμνήσουμε και να τους θα τους ζητήσουμε την εύνοιά του για να ξαναγεννηθεί το γένος των Ελλήνων από την αρχή, καθαρό και απαλλαγμένο από το άγχος, να καταφέρουμε να δημιουργήσουμε και πάλι τον Έλληνα που χάθηκε στον δρόμο των υποσχέσεων της αιώνιας μεταθάνατος ζωής. Ας απλωθούμε λοιπόν στην άπλα του Ολύμπου και ας φέρουμε τις πιο όμορφες πέτρες, να χτίσουμε το δικό μας οικοδόμημα της αγάπης, της αφοσίωσης, της θεραπείας του καθαρού φωτός και της αναγέννησης. Και κατόπιν θα ακολουθήσει η τελετή καθιέρωσης του βωμού. Τελετάς αρχόμεθα, εν ονόματι του Αηδίου Σύμπαντος, εν ονόματι του κοσμικού όντος, εν ονόματι των ουρανίων δυνάμεων και των χθόνιων θεών, καλέω τας καθαρτηρίους δυνάμεις του κόσμου. Καλέω τας καθαρτηρίους δυνάμεις του κόσμου. Καλέω τας καθαρτηρίους δυνάμεις του κόσμου. Ζεύ βασιλεύ, γύρα παρμήτηρα θεά, έλθετε εις κάρθατη του ύδατος τούτου, ως συμβολίζει τον πυρίπτουν εθέραν, ένας μαπάσης ζωής. Έλθετε εις κάθαση τον κλάδο τούτο, συμβόλο του θείους χάους, της μεριζωμένης ουσίας, ή δημιουργεί την ύλη του εκδηλωμένου κόσμου, έτη συμβόλο του θείου και ιερού νόμου της εξελίξεως. Σε πολυτίμητε, σε φαύσιτε, σύνδετη ημείς μαρτυρίαν τη θέμεσα. Λυτήριον ιδέ πρόσεψη. Ω βασιλεύ, δια σύν κεφαλήν εφάνητα δε θεία. Γέα θεά, μήτερ ωραίων, τις ψυχές σώφης. Και πόντος, και πάρτο πως ουρανός εντός έταξης. Ζεύ σκυπτούχε, κατεβάτα, ομβριμόθημε, παντογένεθλε, αρχή πάντων, πάντοτε τελευθή. Συσύχτων, αυξητά, καθάρσιε, παντοτινάκτα, αστραπέ, βροντέ, κεράβνιε, φυτάλιε, ζεύ, κλήθη μου αιωλόμορφε, δίδου υγεία να με πει, ειρήνη τε θεάν, και πλούτου δόξεν άμεμπτον, γέννητο. Ιερών είδων, σύμβολο της συνεχούς ουσίας του απείρου εθέρος, χρυσό νήμα του φάνητος, το ρήπο καταλήτης και ένασμα της εξυψώσεως του ανθρώπου,
Ω δυνάμεις του ιερού εφαίρος, καθάρεται δια το ύδατος κάθε ρήπο και άγος, και καθαρμένη σου εισέρχου συνούτη, εις της εμνήνεμον τελετή. Στραπέ, κεράφιε, καθάρσιε, γύρα παμβασίλια, φίβε και Άρτεμις, εστίατε και Αφροδίτη, ανοίξατε το προυνό του καθαρτηρίου θείου χάους και απέσβητε τον όποιον προηγηθέντα ρήπο και το εξ αυτού συνειρμών εκ των ανθρώπων τούτων. Γεννητό. Επαναλάβατε μετά από μένα. Μην απαλάτωμε. Εξιοδήποτε ρήπων και των εξαυτών συνειρμών. Μην απαλάτωμε του Άγους. Όποιος θέλει να συμμετέχει στην στήσιμο του βωμού, θα βάλει μια πετρούλα. Όποιος επιθυμεί, θα επαναλάβει.
Ας μην πάψω, μάκαρες θέοι. Ας μην πάψω, μάκαρες θέοι. Να σας χρωστώ ευγνωμοσύνη. Να σας χρωστώ ευγνωμοσύνη. Για όλα τα αγαθά. Για όλα τα αγαθά. Που από εσάς λαμβάνω. Που από εσάς λαμβάνω. Και έχω λάβει. Και έχω λάβει. Με χορηγό τον είπα το Δία. Με χορηγό τον είπα το Δία. Ας μην παραμελήσω. Ας μην παραμελήσω. Αναλόγως της δύναμής μου. Αναλόγως της δύναμής μου. Το καλό του γένους μου. Το καλό του γένους μου. Το να υπηρετώ πρόθυμα το κοινό καλό. Το να υπηρετώ πρόθυμα το κοινό καλό. Αυτό ας θεωρώ. Αυτό ας θεωρώ. Και δικό μου μεγάλο όφελος. Και δικό μου μεγάλο όφελος. Ας μην γίνομαι αίτιο κανενός κακού. Ας μην γίνομαι αίτιος κανενός κακού. Από αυτά που τυχαίνουν στους ανθρώπους. Από αυτά που τυχαίνουν στους ανθρώπους. Αλλά καλού. Όσον δύναμε. Όσον δύναμε. Ώστε να γίνομαι κι εγώ ευτυχής. Ώστε να γίνομαι κι εγώ ευτυχής. Ομοιάζοντας σε εσάς. Ομοιάζοντας σε εσάς. Γέννητο. Γέννητο. Καρπεάν, φίδε άναχτα φαεσύμπρωτε, χάρισε τη λάμψη σου σε τούτο το βωμό. Ελθέ, μα καρπεάν. Διοκτώνε, φίβε, λικορεύ, μεν φύτα γλαώτιμε, ίε, ολβιοδότα, χρυσολύρι, σπερμίε, αρότριε, πίθιε τιτάν, γρίνιε, σμιντσεύ, πιθοκτώνε, δελφικέ μάντι, άγριε, φωσφόρε δαίμον, εράσμιε, κίδι με κούρε, μουσαγέτα, χοροπιέ, εκιβόλε, τοξοβέλεμνε, βάξια και υπηγημέ, εκάεργε, λοξία αγνέ, δίλη άνακ, πανζαρκές έχουν φαϊσύμβρο τον όμα, χρυσοκόμα, καθαρά σφήμα στρισμού των αφένων, κλείσιμο ευχομένου λαών υπερέφρονη χυμόη. Σόντε σιγαρλέξει στον απείρη τον εφέρα πάντα. Γέαν των διόμηρων, υπερθέτω και διαμοργού. Νυπτώσε νησυχίε την υπεραστερώμα των όρθων. Ρίζα στην έρθε δέδορτα. Έχει για τα πύρα τα κόσμου παντό. Σίδα, σίδα τα λευκή στη μέλουσα. Σίδα πάντα φόλων τη άρη πολυτρέξω η ερμόζη. Οτέ με νεά της επιτέρματα βαίνων, πάντα πόλων κυρνάς. Κρίνεις βιοθρέμωνα φύλλα, αρμονία και ράσα στην παγκόσμια να δράσει μοίραν. Μίξας χειμώνας φέρεος εις τον αμφωτέρηση, εις η πάτας χειμώνας. Φέρεος νεάτες διακρίνας, ζόριον ησέρος πολυρά του όριον άνθος, ένθεν επωνυμίες ευρωτή, κλείζηση, άνακτα, πάνα, θεόν δικαίρα τα νεμοσυρίγμα σου έντα, που είναι καπαντώσε τη κόσμη φραγίδα του φώτη. Κλείσει μάτα, σώζον μίστα, η κεφυρίδη φωνή. Γέννητο. Γέννητο. Παντολέσβε, αυτοκυθαλή, περέκαρτε, καλές ώρες του κρύου. Έβρανο να θανάσει κόσμο. Πολιτή τη Λεκούρη. Η λογή έσω δύση τη ίσκαρπον πολιτή. Αηδία. Πολύθεται. Βαθύ στερνον διόμινο. Η δειπνό εις χέρους αθλώες πολυαθές δέντες. Ομπροχαρή. Ερήν κόσμος πολυζέδαλος άστρο.
Δηλητέ, θύσια ένα ο και ρεύμα σου δινή. Αλαμάκερα θεά, καρπούς αυτής πολυγητής, ευμενέ η τώρα έχουσα, συνολδίηση εν ώρα. Γέννητο. Ποσειδώνα, Θαλασσοκράτη και Οσίστη. Με τούτο το είδος εξάγνησε το βωμό αυτόν και δυνάμωσε τη ρίζα του γένους μας. Κλήθη Ποσειδάων, γεΐοχε, γιανοχέτα, ήπιε, τη χαλκοτόρνευτη που έχεις στα χέρια τρίαινα, ως νέης πόντιο, βαθιστέρνιο, θέμεθλα σαν αλαθοκράτορα, θαλασσόγκουπε, ροντόιχε, γεωσίστη, η μαθαλής εσύ, χαριδότη, ξεκινά στο τέθρυπο, αναταράσσοντας με θαλάσσιες φυρηξιές το αλμυρό νερό. Ως τριτά της έλαχες μύρης βαθύ γεύμα θαλάσσης, που τέρπεσε με κύματα και με θέρια μαζί, θαλάσσιε Θεέ. Ήθε να σώσεις τα στηρίγματα της γης και την ορμή, την έβδρομη των πλοίων, ομίζοντας ειρήνη, υγεία και άψε αγάπια στη ευτυχία. Αερόμορφε, τύπου σε βασίλισσα των πάντων, δώσε πνοή σε τούτο το βωμό. Νέοι φόρτι του μελημένη αερόδοτο. Ήρα παμβασίλια,
Ιός ηλεκτρεμάγερα και φωτρόφου σταύρα του τη παρέχει το προσκυνή. Όμβρον μεν μύτε, ανέμον τροφέ, παντογένεσαι. Χωρί γαρσέφελ, ουδέν όλο το ηχή συνέβη. Κοινωνής γαράπαστη και τραμμένη έριξε βνόη. Πάντων γάρτρα τα ισμούνι και πάσχια να. Αλλά μάκερα θεά, παμβασίλια, πολιώνυμε, έλθισε με νέουσα καλό, ίσως τα προσώπολη, γέννητο, γέννητο. Ερμή, άρχοντα του λόγου, διαλάλησε στους ουρανούς την καθιέρωση ετούτου του βωμού. Λύθινε, Ερμία, Υιός Άγγελε, Θεάδος Υιέ, Παγκρατέστη των Ρέχων, Εναγώνιε, Κύραν Εθνητών, Έφρον, Ποικιλόβουλε, Διάκτορος, Αργυφόντα, Κοινοπαίδηλε, Φίλανδρε, Λόγου θνηπίση προφήτα, Γυμνάσινος Χέρης, Δολίες τα πάτε, Οφιούχε, Ερμηνεύ πάντων, κερδέμπορε, δυσημέριμνε. Ως χείρες συνέχεις ειρήνης όπλων αμεμφές, γλώσσης παιδινών όπλων, το σεβάσμιον ανθρώπιση. Κορικιώτα, μάκαρ, εριούνιε, ποικιλόμηθε, εργασίες σε παρογέ, φίλες νητής εν ανάγκες. Πλήθη μου ευχομένου, διότι τέλος εσπλονοπάζων εργασίες λόγου χάρισιν και μνημοσύνησιν. Ο Ζεύς, Παντοκράτορ, Πατέρα Θεόντε και ανθρώπων, σε σένα αφιερώνουμε ετούτο το βωμό. Ζεύ πολυτίμητε, Ζεύ άφθητε, τίνδετη ημείς μαρτυρίαν τη θέμεστα, λυτήριον ιδέ πρόσεψιν. Ω βασιλεύ, για σύν κεφαλήν εφάνητα δεθεία, γέα θεά, μήτυρ ωραίων, σε ψυχές όχθη και πόντος και πάθος όπως ουρανός εντός έταξε. Ζεύ σκυπτούσες, κατεβάτα, οβριμόθυμε, παντογένεθλε, αρχή πάντων, πάντοτε τελευτή, συσύχθον, αυξητά, καρθάσιε, παντοτινάκτα, αστραπέ, βροντέ, κεράβνιε, πιτάλιε ζεύ, κλήθη μου ελόμορφε, δίδου διγεία να με πει, ηρήνητε Θεά και πλούτου δόξα να αναπέμπων. Γέννητο.
ξύλιον. Λίχθη μάκαρ, πανδερκές έχων αιώνιο νόμα, της άνθης αυγής, υπερίων, ουράνιον φως, αυτοφυής, ακάμας, ζώων ιδία πρόσωψη, δεξιέ μεν γενέτοριους, ευώνη με νυχτός, κράσιν έχων ορών, τετραβάμος υποσυχορεύων, εύδρομε, ριζίτορ, πυρόι, πεδροπέ, διφρεστά, ρόμβου απειρεστίου, δύναμαθην ήμων ελάβνων, ευσεβέστην καθόντι και καλών, δαμενής αθεβούση, χρυσολύρη, κόσμου των εναρμόνιων δρόμων έλπων, έργων θυμάντων αγαθών, οροτρόφε κούρε, κοσμοκράτος, στηρικτά, πυρίδρομε, κυκλοέληψε, φωθόρε, αιολόγηξε, περέσβιε, κάρφι με πεάν, εθαλή, αμίαντε, βρόνου πάτερ, αθάνατε ζε, εύβιε, πασιφαΐ, κόσμου το περίδρομο νόμα, δεν είμπαινε, λάμπονται καλές, ακτήσι φαϊνές, δείξα δικαιοσύνη, φιλονάματε, δέσποτα κόσμου, πισοφύλας, είπαν υπέρτατε, πάσιν αρρωγέ, όμα δικαιοσύνη, ζωή φως, ο ελάχτησε, μάχτη γυλιγυρί, τετράωρον άρμα διώκων, λύθη λόγων, οι δυνδεδίων, μύστης υπρόφαινε, γέννητο. Πάντων αστοφιέ, δέσποτα θεάν, θέλγαν ανθρώπων το λιαλγέα κύματα νούσων, ουσιόδωρε, στρατεέ, μόλις κατάγον υγείαν και παν πάβων νούσους αλεπάς θανάτης της δεχείρας. Αξιθαλή, επίκουρε, απαλεξίκακε, ογιόμυρε, φίβο απόλνος κρατερών στάλους αγλαώτιμων, εξτρέ νόσον, υγείαν έχουν στείλει τον αμεθή. Ελθέ μάκα σωτίε, διότι στέλνω σε σκλώνο πάζον. Γέννητο. Σημερό εσέρα τη πολυσάλβια. Παμβασίλια, κλείσι μάκερα υγεία φερόλβια μητέρα πάντων. Εξέ ο γανού σήμερα από κίνηση τη βρωτήση. Πάζε εδώ όμω άλλη πολιτική συνεκαστείο. Και τες νευρίσεις, πως είδε σε κόσμο άνεσε, μόνος γάρ στη γέησα είδη, ψυχοφθόρωσε εις, αϊθαλή, ευθεωτάτη, θνητόν ανάπαυμα, σου γαράτερ παντεστήναν ωφελή ανθρώπιση, ούτε γάρ ολβοδότης πλούτος γλυκερός αλίεση, ούτε γέρον πολύμοκτος άτερσε ο γίγνεται ανή, πάντων γάρ κρατέης μούνη και πάσιν ανάση, αλλά θεά, μόλεμη στη πόλη, επιτάρωθος θεή, κρυωμένη νούσο θα λεπών, κακόπος μοναλή, γέννητο, γέννητο. Κυκλίσκο μέγαν, αγνών, εράσμιον, ειδήν έρωτα, το ψαλκί, θερόεντα, πυρίδρομον, εύδρομον ορμή, συμπέζοντα σε ίση δέχνη της ανθρώπης, εσπάλαμον, δυσιή, πάντων γλίδας έχοντα, εθέρος ουρανίου, πόντου, χθονός, ειδός αθνητής πνεύματα παντογένεθλα,
Θεά βόσκη φλόκαρπος, δόσα τάρταρος ευρύς έχει πόντος, φαλίδουκος, μούνος γαρτού των πάντων ίσα κρατήνη. Αλλά μάκαρ, καθαρές γνώμες, μίσες της συνέρχου, φαύλους δεκτοποιούς θορμάς από τον ταπόπεμπε. Γέννητο. Η απόκτηση ελληνικού ονόματος μέσω αυτής της τελετής δεν είναι μια απλή τυπική διαδικασία. Είναι όντως μια αλλαγή. Μια αφορμή για ένα νέο ξεκίνημα στη ζωή σας. Αφήνετε τον οίκο στον οποίο ανήκατε και προσχωρείτε στον πνευματικό οίκο των Ελλήνων. Το έχετε σκεφτεί καλά? Ναι. Είστε έτοιμες να ακούσετε αυτή την τελετή? Ναι. Επαναλαμβάνω και μετά από εμένα. Με ελευθέρα συνείδηση. Με ελευθέρα συνείδηση. Και τιμώντας τους προγόνους της πατριάς του. Και τιμώντας τους προγόνους της πατριάς του. Και την ιστορία του γέννησης. Και την ιστορία του γέννησης. Επιθυμώ και αποφασίζω. Επιθυμώ και αποφασίζω. Να εισέλθω διαπαντός. Να εισέλθω διαπαντός. Εις τον οίκον των Ελλήνων. Εις τον οίκον των Ελλήνων. Νυν και εφ' εξής. Εξής. Εγκαταλείπω τη δουλεία. Και ελεύθερη καθίσταμε. Νυν και εφ' εξής. Εραστής της αρετής δηλώνω. Της αρετής δηλώνω. Θείον γνώρισμα. Θείον γνώρισμα. Του των Ελλήνων γένους. Του των Ελλήνων γένους. Ζε πολυτίμητε, ζε φαύτητε, ομβριμώθημε, πάντζορε, νόμου με τα πάντων κυβερνών, ήρα πανβασίλεια, διός ηλεκτρεμάκερα, ανθρώπων μήτερ, ανέμων τροφέ παντογένεθλε, πατρόι θεή, μάκαρε, κλείτε και δίδετε, στους εγγεγραμμένους σήμερον κατά τα Ιωθώτα εις τον οίκον των Ελλήνων υγεία να μεμφή ειρήνη τε Θεάν και πλούτου δόξα νάμεμπτον. Χρυσούσι ο πυρήπνος κοσμικός νους, χρυσή η γνώση των Ελλήνων, χρυσός ήθε να είναι ο βίος σας, ενάρετος και άμεμπτον, εις δόξα του γένου σας, εστία ή πάντων, ημών βοηθός εν βίο. Το όνομα των προπατώρων, μητρών και πατρών, θεσμών και ιερών, ονομάζεσαι? Ορίθια. Ορίθια. Εις το όνομα των προπατώρων, μητρών και πατρών, θεσμών και ιερών, ονομάζεσαι? Μητά.
Λιτό! Το όνομα των προπατώρων, μητρών και πατρών, θεσμών και ιερών, ονομάζεσαι? Ηλέκτρα! Έστωσαν οι θεοί αρρωγή εν δύο, μάρτυς μου Απόλλων και Οσέφ. Σήμερα να γράφει το όνομα αυτών στον αιώνιο οίκον των Ελλήνων. Κύριε αυτό, εγώ μας προσπαρέσω. Τα κορίτσια ακολουθήσε το όνειρο. Πρώτα τα κορίτσια της ονοματοδοσίας και μετά ήταν. Έστωσαν οι θεοί αρρωγή εν δύο. Έστωσαν αυτοίς οι θεοί αρρωγή εν δύο. Επαναλάβατε. Έστωσαν αυτοίς οι θεοί αρρωγή εν δύο. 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 Τρέπτηρε ψυχή δια μίας ορθοδότηρε και νόου ευδυνάτιο καθηγήτηρε άναστε. Τελετάς νητήρισα με δείξετε μυσικολέστη. Νιώ, τεστέρπη, τεθάλια, τεμελπωμένη, τετερψυχώρη, τερατώ, τεποίμια, τε ουρανή, τε καλλιόπη, τη μητρή και δυνάτη θεά αγνή. Αλλά μόλιτε, θε, μίστε πολιτή κυλιαγνέ, έφτιαν ζηλών τερατών, πολύμνων, άγουστε. Γέννητο. Έστωσαν αυτής οι θεοί αρρωγή εν δύο. Έστωσαν αυτοίς οι θεοί αρρωγή εν δύο. Σήμερα ενεγράφει στον οίκο των Ελλήνων Ορίθια. Η Ορίθια! Ορίθια. Σήμερα ενεγράφει στον οίκο των Ελλήνων Λιτό. Η Λιτό! Σήμερα ενεγράφει στον οίκο των Ελλήνων η Ηλέκτρα! Την οποία προδίκαμε και λύει υπό τα όματα των αιωνίων προγόνων μας, τους οποίους επικαλούμεθα ώστε η στάση της ζωής μας, ημών και των απογόνων μας, να είναι αντάρτητα της κοινικής μας. Ποιείς τους προγόνους. Όλο μου. Το όνομα των προπατώρων εκ της τάχτης του θείου κόσμου ανασύρω και καλέω. Πελασγόν, Δεσκαλίωνα, Πύρα, Έλληνα, Ορσίδα, Πέλοπα, Δαναών, Φυσαία, Αριάδνη, Διάσωνα, Ηρακλή, Αλκμίνη, Οδυσσέα, Όμηρον, Πυθαγόρα, Ταλή, Αναξαγόραν, Αναξιμένη, Ηράκλητον, Παρμενίδη, Σύνονα, Σαφό, Επεδοκλήν,
Σόλωνα, Θεμιστοκλήν, Λεωνίδα, Περικλήν, Πλάτων, Φίλιππον, Ολυμπιάδα, Αριστοτέλην, Αλέξανδρον, Επίκουρον, Πορφύριον, Ιπατία τη Φιλόσοφων, Κλίστονα, Θεόφιλο Καΐριν, Άγγελων Σικελιανών. Και το όνομα των συγχρόνων διδασκάλων συνοδοιπόρων και ομοειδεατών Ανασύρο και Καλαίο, Πανελλήνιων, Ιχθύνων, Γεώργιων Αγρόδιων. Αθάνατη. Φωνίων των αιωνίων του των ψυχών, ωστή άβρα περιλούει τους μύστες των πανελληνίων θεσμών και ιερών, ως γνήσια τέκνα αυτών. Εβίευαν. Καλώς ήρθατε στον οίκο των Ελλήνων. Τώρα μπορείτε να περάσετε, να κάνετε αφή φλόγας και να τους ευχηθείτε. Έστω σαν οι θεοί αρρωγή εν βίω. Τέταρτα προμήθεια, άλλη μία ονοματοδοσία ολοκληρώθηκε. Δεν κάνει κάτι.